Πάμε να δούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, πώς λιγοστεύει το γάλα στην ελληνική αγορά. Η παραγωγή και συνεπώς και η διάθεσή του έχει μειωθεί κατά το 1/3 περίπου, σύμφωνα με τους κτηνοτρόφους, οι οποίοι προκειμένου να αντέξουν στην αύξηση του κόστους των ζωοτροφών, περιορίζουν το μέγεθος των κοπαδιών τους. Αυτό είναι το γάλα που παράξατε σήμερα? Αυτό είναι το γάλα, είναι πολύ λιγότερο σε σχέση με τα δεδομένα της περσινής χρονιάς. Ούτε μέχρι τη μέση δεν φτάνει πλέον το γάλα στις καρδάρες. Η παραγωγή του, όπως καταγγέλνουν οι κτηνοτρόφοι, έχει μειωθεί δραματικά. Έχουμε εικόνα για τι μείωση μιλάμε? Από 25 με 35% περίπου. Σε τιμή, σε ποσότητα γάλα, εκτός πάντων. Η αύξηση στις τιμές των ζωοτροφών είχε σαν αποτέλεσμα οι κτηνοτρόφοι να αναγκαστούν να μειώσουν το κοπάδι τους και έτσι να μειωθεί και η παραγωγή γάλακτος. Δεν γίνεται να κρατήσουμε τα κοπάδια με αυτές τις τιμές. Κακά τα ψέματα. Τι συμβαίνει πλέον, δηλαδή σφάζουμε κοπάδια? Σφάζονται τα κοπάδια, κακά τα ψέματα. Γι' αυτό υπάρχει και μείωση γάλακτος. Οι αυξημένες ζωοτροφές έφεραν νέες αυξήσεις στο γάλα από το Πάσχα. Επί της ουσίας είδαμε άνοδο 2 με 3 λεπτά, καθώς όπως λένε οι κτηνοτρόφοι στο Αργυροπούλι της Λάρισας, δεν αντέχουν άλλο. Η μείωση είναι αισθητή σε όλα τα είδη γάλακτος. Αυτό προκύπτει από την σύγκριση του πρώτου τριμήνου του 2022 με το αντίστοιχο της προηγούμενης χρονιάς. Η μείωση που καταγράφεται στην παραγωγή γάλακτος αναλύεται στο 2,86% σε ό,τι αφορά το αγελαδινό, που μειώθηκε κατά 5 τόνους, μείον 3,24% σε ό,τι αφορά το πρόβιο, που μειώθηκε κατά 8 τόνους, αλλά και μείον 8,18% στο κατσικίσιο γάλα, που είναι λιγότερο κατά 3 τόνους σε σχέση με πέρυσι. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει λιγότερο φέτα, λιγότερες εξαγωγές, πανάκριβα και στην... και στον καταναλωτή αυτά τα θέματα. Τη μείωση του γάλακτος έχουν παρατηρήσει και οι τυροκόμοι. Οι τιμές του γάλακτος έχουν εκτιναχθεί. Αυτομάτως η τιμή της φέτας θα φτάσει πολύ ψηλά. Μπορεί να μιλάμε για τιμές χοντρικής πάντα στο περίπου και 7,5 και 8 ευρώ το κιλό. Άρα στο ράφι? Τα είχαμε πει. 12, 13, 14... Και όλα αυτά την ώρα που οι τιμές στα γαλακτοκομικά προϊόντα και κυρίως στα τυριά έχουν πάρει ήδη την ανηφόρα, με τους καταναλωτές να καλούνται να τα πληρώσουν ακριβότερα από εβδομάδα σε εβδομάδα.